Καλησπέρα και καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βίντεο. Είμαι ο Γιάννης και σήμερα θα αντιδράσω στο τραγούδι της Αγγλίας στην Eurovision 2026. Συγκεκριμένα σήμερα κυκλοφόρησε το τραγούδι πριν λίγες ώρες, το τραγούδι του Look Mom No Computer. Και να είμαι ειλικρινής, εχθές είχε γίνει linked το τραγούδι, αλλά δεν μπήκα στον πειρασμό να το ακούσω, γιατί ήθελα να αντιδράσουμε μαζί. Πάμε να το δούμε. Προς το παρόν μου δίνει vibe των 80s. Να είμαι ειλικρινής, δεν είναι καθόλου το στυλ μου. Καθόλου όμως, Δυστυχώς όχι, sorry. Και νομίζω είναι και γενικά λίγο δύσκολο να ζητήσει στη σκηνή της Eurovision. Θέλει κάτι πολλά wow, νομίζω εγώ, για να ανέβει ο πύχης. Συγγνώμη. Δυστυχώς όχι. Δεν ξέρω τι να πω ειλικρινά, γιατί περίμενα πολλά περισσότερα, να είμαι ειλικρινής. Και απογοητεύτηκα πάρα πολύ. Σε σχέση με πέρσι, το περσινό πιστεύω ήταν πολύ καλύτερο από ό,τι φέτος. Τι άλλο να πω. Αυτά. Αυτή ήταν η αντίδρασή μου για τη συμμετοχή της Αγγλίας για την Eurovision 2026. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και τα λέμε σύντομα. Bye!